Εάν προσπαθείς να αγοράσεις Elite Trainer Boxes, Booster Boxes, Booster Bundles από το Pokemon Center UK, τα οποία είναι exclusive προϊόντα και είναι πάντα sold out, δεν είσαι ο μόνος. Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω πώς να αγοράσεις από το Pokemon Center UK, πώς λειτουργεί το Q System και πώς να προλαβαίνεις τα restocks πριν εξαφανιστούν, καθώς υπάρχει πολύ περιορισμένο χρονικό διάστημα. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Elgato Greco, ένα κανάλι στο οποίο μιλάμε για Pokemon Collecting και Pokemon Investing. Στόχος μου είναι να βοηθήσω νέους κυρίως συλλέκτες, καθώς και πιο έμπειρους, να πάρουν πληροφορίες για κάποια θέματα που θεωρώ πολύ χρήσιμα και που εμένα θα με βοηθούσαν όταν ξεκίνησα να μαζεύω κάρτες Pokemon ξανά. Βήμα πρώτο. Γράφουμε στο Google Pokemon Center UK, ανοίγουμε τη σελίδα και είμαστε μέσα. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να κάνουμε search του προϊόν που θέλουμε, δηλαδή ένα Pokemon Center Elite Trainer Box. Και όπως θα δείτε είναι unavailable, σημαίνει ότι είναι ήδη sold out. Παλαιότερα, πριν μερικά χρόνια, μπορούσε κάποιος να βρει προϊόντα έστω και μερικές μέρες μετά από ένα νέο release στο Pokemon Center UK. Σήμερα είναι σχεδόν αδύνατο. Κάθε φορά που υπάρχει ένα drop, που βγαίνει ένα καινούριο set και ένα καινούριο προϊόν όπως τα Elite Trainer Boxes, Booster Boxes ή Booster Bundles, που είναι συνήθως τα πρώτα προϊόντα που εμφανίζονται στο Pokemon Center UK, τότε εμφανίζεται ένα ψηφιακό Q, ένα virtual Q, το οποίο μοιάζει κάπως έτσι. Όταν μπούμε μέσα σε αυτό το Q, δηλαδή προσπαθώντας να μπούμε στο Pokemon Center όταν έχει γίνει το drop, τα οποία γίνονται συνήθως απογευματινές ώρες, γύρω στις 6 ώρα Ελλάδος, υπάρχει αυτό το waiting list και βλέπουμε αυτή την εικόνα. Σε καλωσορίζει στο Pokemon Center UK και σου δείχνει ένα εκτιμόμενο χρόνο αναμονής πριν μπορείς να μπεις στη σελίδα και κάνεις κάποια αγορά. Εδώ ξεκινάει το δύσκολο κομμάτι. Όταν είσαι μέσα σε αυτή την ψηφιακή ουρά, μπορείς να περιμένεις από 5 λεπτά, 10 λεπτά, ανάλογα το πόσο γρήγορα θα καταφέρεις να κλικάρεις την σελίδα, έως και πάνω από μία ώρα. Μου έχει συμβεί και εμένα να έχω ανοιχτή τη σελίδα 2 ώρες μέχρι να καταφέρω να μπω μέσα στο Pokemon Center. Βήμα δεύτερο. Πριν φτάσουμε όμως σε αυτό το σημείο, θα πρέπει ή θα συμβούλευα να έχετε μία διεύθυνση στο Ηνωμένο Βασίλειο, στην Αγγλία, καθώς όταν φτάσουμε στο σημείο να θέλουμε να αγοράσουμε κάποιο προϊόν, μας ζητάει όνομα, επώνυμο, διεύθυνση, ταχυδρομικό κώδικα, πόλη εννοείται United Kingdom, όπως βλέπετε υπάρχουν και άλλες περιοχές, αλλά το Pokemon Center UK δεν στέλνει εκτός Ηνωμένου Βασιλείου. Μπορείτε να έχετε διεύθυνση πληρωμής, στην οποία ανήκει η κάρτα σας, ας πούμε, δεν έχει σημασία, μπορεί να είναι από Ελλάδα, μπορεί να είναι από οποιαδήποτε άλλη χώρα. Απλά πρέπει να έχετε μία διεύθυνση αποστολής στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αλλιώς μην μπείτε καν στον κόπο να περιμένετε, το έχω δοκιμάσει, δεν λειτουργεί. Τι άλλο που έχω προσπαθήσει είναι ένα forwarding address στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αυτό έχει δουλέψει για μένα μόνο μία φορά, ήμουν τυχερός, πείτε το, δεν ξέρω γιατί, λειτουργήσε. Από εκεί και πέρα, προσπαθώντας τα καινούρια drop να χρησιμοποιήσω αυτή τη διεύθυνση, δεν έχει λειτουργήσει. Όταν είμαστε στη σελίδα αναμονής, δεν κάνουμε τίποτα, δεν κάνουμε refresh στη σελίδα, δεν βγαίνουμε από τη σελίδα για να κοιτάξουμε κάτι άλλο, καθώς εάν μείνουμε λίγο παραπάνω χρόνο από όσο είναι το όριο εκτός της σελίδας, πατήσουμε refresh, τότε ξαναμπαίνουμε στο virtual queue από την αρχή, κάτι το οποίο θέλουμε να αποφύγουμε. Βήμα τρίτο. Το τρίτο βήμα είναι πώς θα προλάβουμε να μπούμε στη σελίδα, καθώς πώς θα ξέρουμε όταν γίνει ένα drop. Αν μπουν πολύ αργά, θα περιμένουμε στο queue και 5 ώρες και μπορεί στο τέλος να μην μείνει τίποτα, να είναι όλα τα προϊόντα sold out. Γι' αυτό υπάρχουν κάποια notification services, όπως το Poké-Notify που βλέπετε εδώ σε αυτή την περίπτωση, τα οποία δεν είναι δωρεάν, συνήθως πρέπει να πληρώσεις για να μπεις μέσα σε αυτά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάτι τέτοιο, αλλά εγώ θα σας πρότεινα ένα free Discord, στο οποίο μπορείτε να λαμβάνετε ειδοποιήσεις πότε γίνεται release κάποιου νέου προϊόντος στο Pokemon Center ή πότε έχει ξεκινήσει το queue. Ακόμα και τότε, αν μπείτε στη σελίδα, μπορεί να υπάρχει χρόνος αναμονής αρκετός, 45 λεπτά, μία ώρα, αλλά και πάλι, επειδή τελευταία εταιρεία τα Pokemon βγάζουν πάρα πολλά προϊόντα, θα προλάβετε να πάρετε κάτι. Το τέταρτο βήμα θα είναι μετά το checkout. Όπως προείπα, πρέπει να έχουμε κάποια διεύθυνση στο Ηνωμένο Βασίλειο, στην οποία θα σταλούν και τα προϊόντα που θέλουμε να αγοράσουμε. Αν έχετε κάποιο φίλο, κάποιο μέλος της οικογένειας, κάποιο συγγενή, ο οποίος μένει στο εξωτερικό και θα μπορούσε να σας εξυπηρετήσει, να σας βοηθήσει, τότε μπορείτε να παραγγείλετε από το Pokemon Center UK. Αλλιώς, όπως έχω πει, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έτσι θα πρότεινα με το που ανοίξει η σελίδα να κάνετε κατευθείαν login, να έχετε το λογαριασμό σας έτοιμο
για να μπορείτε να έχετε αυτόματα την διεύθυνσή σας καθώς και τα στοιχεία πληρωμής μέσα στο site, οπότε να δώσετε έτσι αρκετό χρόνο. Και το τελευταίο κομμάτι που σας έχω για σήμερα είναι μια σελίδα από την οποία μπορούμε να παίρνουμε πληροφορίες σχετικά με το Pokemon TCG, το οποίο είναι το PokeBeach. Έχω ανοίξει εδώ πέρα το PokeBeach, για ποιο λόγο και που κολλάει αυτό με το Pokemon Center θα σας δείξω σε ένα λεπτάκι. Έχω ανοίξει εδώ πέρα το PokeBeach και όπως βλέπετε ανεβαίνουν συνεχώς άρθρα είτε για τα επόμενα set που θα βγουν για το Pokemon TCG, είτε γενικές πληροφορίες, είτε κάποια decks για αυτούς που είναι παίκτες και θέλουν να μάθουν ποιο είναι το meta, ποια decks κερδίζουν στην Ιαπωνία, ποια decks κερδίζουν στην Αμερική ή στην Ευρώπη, τότε είναι ένα πολύ καλό site, μια πολύ καλή σελίδα. Όπως βλέπετε η σελίδα είναι στα αγγλικά. Αυτό όμως δεν είναι κανένα πρόβλημα. Γιατί εάν χρησιμοποιείτε Google, πηγαίνοντας πάνω δεξιά στις τρεις τελίτσες, πατώντας το κουμπί και επιλέγοντας την επιλογή Translate ή στα ελληνικά μετάφραση, πατώντας Choose Another Language, μπορούμε να επιλέξουμε τα ελληνικά. Η μετάφραση μπορεί να μην είναι τέλεια, αλλά θα μπορεί να σας βοηθήσει αν δεν είστε τόσο εξοικειωμένοι με τα αγγλικά να πάρετε πληροφορίες έγκυρα και έγκαιρα σχετικά με το Pokemon TCG. Εδώ πέρα βλέπετε σε αυτό το άρθρο ότι το Pokemon Center έχει ανακοινώσει ένα σύστημα στο οποίο μπορεί κάποιος να γραφτεί και να αγοράσει κάποια προϊόντα πριν βγουν στο κοινό, χωρίς καν να υπάρχει το Virtual Queue. Πώς λειτουργεί αυτό? Θα σας πω εντάχει όλα αυτά τα οποία υπάρχουν μέσα σε αυτό το άρθρο, καθώς είναι ένα αρκετά μεγάλο και αναλυτικό άρθρο. Τα έχω κάνει λίγο breakdown και λίγο πιο συνοπτικά για να κερδίσουμε λίγο χρόνο. Το πώς λειτουργεί είναι, πρέπει να είσαι γραμμένος στο newsletter. Αυτό γίνεται όντας μέσα στο Pokemon Center. Πηγαίνουμε στο τέλος σελίδας και βλέπουμε εδώ που λέει Get Email Updates. Βάζεις τη διεύθυνση του mail σου, τη χώρα στην οποία μένεις και την ημερομηνία σου. Κλικάρεις στο κουτάκι εδώ, ότι θες να λαμβάνεις ειδοποιήσεις, πατάς Enter και είσαι μέσα. Πολύ σημαντικό, πρέπει να έχετε την επιλογή ενεργοποιημένη ότι θέλετε να λαμβάνετε mail το Pokemon Center ή από το The Pokemon Company International. Σημαντικό επίσης είναι ότι θα κάνουμε αυτή την εγγραφή μέσω του newsletter, δεν σημαίνει ότι θα επιλεγούν όλοι, θα επιλεγούν κάποιοι λογαριασμοί, δεν ξέρουμε ακόμα πόσα προϊόντα, ποια προϊόντα θα είναι διαθέσιμα, όλα αυτά θα τα δούμε στο μέλλον. Όπως είπα, δεν έχει ενεργοποιηθεί ακόμα, είναι σε πρώιμη φάση, νομίζω το τεστάρουν λίγο για να δουν πώς θα ρολάρει και μετά μπορεί να το κάνουν για κάθε release, για κάθε νέο set που θα βγαίνει. Το link που θα υπάρχει είναι μόνο για μία χρήση. Δεν μπορείς να το μοιραστείς, είναι μόνο για τον κάθε ένα προσωπικά. Θέσιμο θα είναι για τα Pokemon Center UK του Ηνωμένου Βασιλείου, USA στην Αμερική και του Καναδά. Eάν πάρεις Early Access, τι σου προσφέρει αυτό? Αποφεύγεις το queue, αγοράζεις πιο εύκολα, αλλά δεν εγγυάται ότι θα βρεις stock. Κλείνοντας, το Pokemon Center γίνεται όλο και πιο δύσκολο, αλλά αν ξέρεις πότε να μπεις, πώς να χρησιμοποιήσεις τα alerts και πώς δουλεύει το σύστημα, έχεις ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Εάν θέλεις περισσότερα tips για Pokemon Collecting και Pokemon Investing, κάνε subscribe στο κανάλι μου, άφησε ένα like στο βίντεο και θα τα πούμε στο επόμενο.